Ζωγραφίσαμε δύο παιδάκια. Έχει το πρώτο πόσα μπαλόνια? 4. Το δεύτερο? 2. 2. Πόσα μπαλόνια τώρα πρέπει να δώσει το ένα παιδί στο άλλο για να έχουν τα ίδια μπαλόνια? Θα το γράψετε και οι δύο από κάτω. Εδώ θα μου γράψεις... Όχι, γιατί θέλω να δω και ο Πέτρος τι θα κάνει. Λοιπόν, θα μου γράψεις ότι πρέπει να δώσει ποιο παιδάκι, θα μου πείτε το α ή το β, πόσα μπαλόνια θα δώσει στο άλλο για να έχουν τα ίδια μπαλόνια. Να το γράψω πάνω Το νούμερο θα μου γράψεις. Μπράβο Νικόλα, σωστό. Εσύ τι έγραψες? 1. Ποιο παιδάκι θα δώσει μπαλόνι? Αυτό που έχει 4. Θα δώσει στο άλλο και θα έχουν πόσα μπαλόνια το καθένα? Ίσα. Πόσα 3-3. Μπράβο Νικόλα. Αϊνστάιν θα γίνεις, μου φαίνεται. Τι? Αϊνστάιν θα γίνεις. Τι είναι αυτό? Ήταν πολύ έξυπνος. Ξέρε πολύ καλά τα μαθηματικά και τη φυσική. Αφού προσέχει, τη λέει και σκέφτεται. Μπράβο Νικόλα. Ο Χριστός γι' αυτό μας το έδωσε για το μυαλό, για να σκεφτόμαστε Πολύ μου. πρώτα. Λοιπόν, το δεύτερο, το ίδιο. Πόσα πρέπει να δώσει στα κάτω παιδάκια, πόσα πρέπει να δώσει μπαλόνια. Δεν μιλάμε, γράφουμε τα μπαλόνια, πόσα θα δώσει στο άλλο και μετά θα μου πείτε.